Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μην διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Καρύκευμα είναι ό,τι βάζουμε στο φαγητό για να το κάνουμε πιο νόστιμο, όπως μπαχαρικά, σάλτσες κτλ. Η χρήση τους είναι συνήθως καθημερινή, που σημαίνει πως υπάρχουν σε κάθε σπίτι. Πού τα αποθηκεύουμε όμως τα καρυκεύματα? Στο ψυγείο, στο ντουλάπι ή στον πάγκο? Και πόσο καιρό διατηρούνται? Δείτε στη συνέχεια καρυκεύματα που καταναλώνουμε πιο συχνά. Όπως πολλά καρυκεύματα, το κέτσαπ μπορεί να αποθηκευτεί είτε στο ψυγείο είτε στο ράφι, ακόμα και αφού ανοιχτεί, σύμφωνα με το Πανεπιστήμιο Cornell και το Food Marketing Institute. Εάν δεν το χρησιμοποιείτε τακτικά ωστόσο, επιλέξτε το ψυγείο. Το κέτσαπ που δεν έχει ανοιχτεί θα διαρκέσει τουλάχιστον 1 χρόνο. Αφού ανοιχτεί, θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί μέσα σε 1 μήνα εάν φυλάσσετε στο ντουλάπι ή εντός 6 μηνών εάν φυλάσσετε στο ψυγείο. Η μαγιονέζα που αγόρασες και που δεν έχεις ανοίξει μπορεί να μείνει μέσα στο ντουλάπι ιδανικά μέχρι την ημερομηνία λήξης και να ξεκινήσεις να κάνεις χρήση γύρω από αυτή την ημερομηνία. Παρ' όλα αυτά, η μαγιονέζα αυτή θα εξακολουθεί να είναι καλή μέχρι και 4 μήνες από την ημερομηνία λήξης που αναγράφεται στη συσκευασία, εφόσον δεν την έχεις ανοίξει. Η μαγιονέζα είναι φτιαγμένη από αυγά, επομένως πρέπει να ψύχεται μόλις ανοιχτεί. Ένα βάζο με μαγιονέζα που το έχεις ανοίξει μπορεί για 2 μήνες να μείνει στο ψυγείο, όπως μας λέει το Υπουργείο Γεωργίας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Σύμφωνα με το Food Marketing Institute, η μουστάρδα που δεν έχει ανοιχτεί μπορεί ακόμα να χρησιμοποιηθεί μετά από 1 χρόνο στο ντουλάπι. Μόλις ανοιχτεί ένα βάζο, μπορεί να αποθηκευτεί έως και 1 μήνα στο ντουλάπι και 1 ολόκληρο χρόνο στο ψυγείο. Τα κλειστά βάζα με φυστικό βούτυρο μπορούν να αποθηκευτούν στο ντουλάπι για έως και 9 μήνες, σύμφωνα με το National Peanut Board. Τα ανοιγμένα βάζα είναι καλά για τουλάχιστον 2 μήνες στο ντουλάπι και έως 9 μήνες στο ψυγείο. Εκτός εάν είναι σπιτικά ή η ετικέτα υποδεικνύει κάτι διαφορετικό, τα κλειστά βάζα με μαρμελάδες, ζελέδες ή κομπόστα μπορούν να αποθηκευτούν για τουλάχιστον 1 χρόνο στο ντουλάπι, αν και θα διαρκέσουν περισσότερο και θα έχουν καλύτερη γεύση αν διατηρηθούν στο ψυγείο. Μόλις ανοίξουν, οι μαρμελάδες και τα ζελέ διαρκούν άλλους 6 μήνες στο ψυγείο, αναφέρει το Food Marketing International. Ένα μη ανοιγμένο μπουκάλι με σάλτσα σόγια θα διαρκέσει έως και 3 χρόνια στο ντουλάπι, λένε οι ειδικοί στο Kikkoman, τη γνωστή μάρκα σόγιας, ενώ ένα ανοιγμένο μπουκάλι μπορεί να παραμείνει στο ψυγείο έως και 2 χρόνια. Η ανοιγμένη σάλτσα σόγιας μπορεί να αποθηκευτεί στο ράφι για μικρό χρονικό διάστημα. Η σάλτσα barbecue μπορεί να παραμείνει στο ντουλάπι για 1 χρόνο χωρίς να ανοίξει. Μετά το άνοιγμα, τα μπουκάλια μπορούν να αποθηκευτούν έως και 1 μήνα στο ράφι και έως 4 μήνες στο ψυγείο. Ακολουθήστε την ημερομηνία χρήσης στην ετικέτα, αλλά γενικά τα κλειστά βάζα κάπαρης συσκευασμένα σε άλμη μπορούν να αποθηκευτούν στο ράφι έως και 3 χρόνια πριν το άνοιγμα και έως και 1 χρόνο στο ψυγείο μετά το άνοιγμα. Η εμφιαλωμένη κλειστή εμπορική σάλτσα θα διαρκέσει στο ντουλάπι έως και 12 μήνες. Εάν μεταφερθεί σε σακούλα κατάψυξης ή αεροστεγές δοχείο,
μπορεί να καταψυχθεί για άλλους 2 μήνες. Μόλις ανοιχτεί, μπορεί να κρατήσει στο ψυγείο για 1 μήνα. Η φρέσκια σάλσα πρέπει να ανοιχτεί εντός 2 εβδομάδων ή να καταψυχθεί για έως και 2 μήνες. Μόλις ανοίξει, φάτε το ή καταψύξτε το μέσα σε 1 εβδομάδα. Το ίδιο ισχύει για το σπιτικό. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.